Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε κοντά μας. Θα περάσουμε 2-2,5 ώρες, θα δείξουμε αρκετά πράγματα. Είμαι ο Χρήστος ο Παπακυριαζής. Η ομάδα μας, ο Δημήτρης είναι ο σεφ μας, ο Δημήτρης ο Κασαφίδης, ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος, φίλος συνεργάτης ζαχαροπλάστης από μέλος της Λέσχης από τη Ζαχαροπλαστών. Ο Ερβάν, ο οποίος θα δουλέψει τη μηχανή και θα μας δείξει πάρα πολλά πράγματα. Και ο Ντομινίκ, ο οποίος είναι αυτός που ουσιαστικά δημιούργησε τη ζαχαροπλαστική πάνω στην Τρίτικο και θα μας εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα στην πορεία. Θα ξεκινήσουν τα παιδιά να φτιάχνουν κάποια πράγματα. Θα λέμε εμείς παράλληλα κάποιες λεπτομέρειες και για το μηχάνημα και για τις διαδικασίες και για τις συνταγές. Μέσα στη τσάντα που έχετε υπάρχει ένα ντοσιέ που έχει αυτά που θα δείτε, θα έχει τις συνταγές, κάποιες που δεν προλάβαμε γιατί μπήκαν τελευταία στιγμή στο πρόγραμμα, θα σας τις πω εγώ ζωντανά. Η Μπράβο είναι μια εταιρεία η οποία υπάρχει από το 1967, είναι οικογενειακή επιχείρηση. Από το 1974 πατενταρίστηκε η πρώτη Τρίτικο, η οποία ουσιαστικά φτιάχτηκε για να βοηθήσει. Ήταν μια σκέψη, γιατί να έχω 3 μηχανήματα, παστεριωτή, οριμαντήρα και κατασκευαστή για να κάνω παγωτό, ας έχω ένα. Παστεριωτή επάνω, κατασκευαστή κάτω. Έτσι ξεκίνησε η Τρίτικο. Μετά από 35, βέβαια 37 χρόνια, έχει φτάσει σε ένα σημείο να είναι ένα πλήρες πολυμηχάνημα ζαχαροπλαστικής, το οποίο κάνει και πάρα πολύ καλό παγωτό. Όλα αυτά θα δούμε σήμερα. Quelque chose à présenter un peu la Bravo. Oui, on va laisser Nicolas présenter un petit peu la Bravo. On y va. D'accord. Donc on raconte un petit peu l'histoire de la Bravo vite fait dans le monde de la pâtisserie. On commence directement par ça. On commence. Donc on va travailler sur 2 machines. Θα δουλέψουμε σε 2 μηχανές ταυτόχρονα. La première machine, on va faire le tempérage chocolat. Στην πρώτη μηχανή αυτή τώρα που βάζει ο Ερβάν τη σοκολάτα, θα μας στρώσει μια σοκολάτα να τη δούμε πώς βγαίνει στρωμένη. Alors, la courbe du chocolat, c'est-à-dire la montée en température, la redescente et la remontée, se fait automatiquement. Όλη η διαδικασία του στρωσίματος της σοκολάτας, δηλαδή το να φτάσει στη θερμοκρασία λιωσίματος, να κατέβει και μετά να φτάσει στη θερμοκρασία στρωσίματος, γίνονται αυτόματα. Έχουμε χωριστό πρόγραμμα για κάθε τύπο σοκολάτας, μαύρη, γάλακτος και λευκή, και αλλά μπορούμε και εμείς να παρεύουμε στις θερμοκρασίες ανάλογα με τη μάρκα της σοκολάτας που δουλεύουμε. Ça, c'est sur la première machine. Sur la deuxième machine, on va travailler. On a de plus en plus de demandes dans plein de pays pour les produits salés. Στη δεύτερη μηχανή θα φτιάξουμε κάτι το οποίο έχει αρχίσει να ζητιέται αυτά τα χρόνια σε όλο τον κόσμο. Θα φτιάξουμε μία αλμυρή κρέμα. Είναι μια κρέμα μουσελίνη, η οποία είναι αλμυρή και θα πάει μέσα σε σου. Είναι κάτι που ζητιέται πολύ τα τελευταία χρόνια. Θα το δείτε, θα το δοκιμάσετε κιόλας. Εδώ θα βάλουμε τα πρώτα μας υλικά στον πάνω κάδο για να βράσουν και μετά θα χτυπηθούν στον κάτω. Θα τα δούμε όλα αυτά στην πορεία. Ουσιαστικά η Τρίτικο είναι μία μηχανή η οποία έχει κάποια χαρακτηριστικά βασικά. Έχουμε 2 κάδους. Ένα ζεστό επάνω και έναν κρύο κάτω. Ο ζεστός κάδος είναι βραστήρας, ο οποίος μπορεί να ανέβει μέχρι 130 βαθμούς και είναι και παστεριωτής βέβαια παγωτού και στρωτήρας σοκολάτας. Έχει δηλαδή και ψυκτικό κύκλωμα για να μπορεί να στρώσει τη σοκολάτα, αυτό που λέγαμε πριν. Ο κάτω κάδος λειτουργεί σαν κατασκευαστής παγωτού, έχει ειδικά προγράμματα για να κρυώνει κρέμες με απαλή ανάδευση. Υπάρχει ένα ειδικό εξάρτημα, είναι αυτό εδώ, το οποίο αν το δείτε μοιάζει πάρα πολύ με το σύρμα από το μίξερ σας. Με αυτό θα βγει τώρα αυτή η κρέμα. Αυτό το χρησιμοποιούμε για κρέμες οι οποίες ενώ κρυώνουν δίνουμε και διόγκωση. Βουτυρόκρεμα, μους, τη μουσελίνη που θα κάνουμε τώρα, την πάτα μπομ, θα το δούμε αυτά στην πορεία. Υπάρχει ακόμα το κανονικό το μαχαίρι, με αυτό εδώ παγώνουμε το παγωτό και σε χαμηλή ταχύτητα ανακατεύουμε κρέμες μόνο για να κρυώσουν. Donc, ce qu'il faut. 85. Εδώ είμαστε στο πρόγραμμα για την κρέμα μουσελίν. Θα πάμε στους 85 βαθμούς επάνω. Θα δείτε ότι όλη η διαδικασία θα είναι πολύ γρήγορη. Όταν φτάσει η μηχανή στη θερμοκρασία που έχουμε ρυθμίσει, θα μας βγάλει ένα ηχητικό, γιατί η συγκεκριμένη κρέμα πρέπει, αφού τελειώσει το πρώτο βράσιμο, να μπει το βούτυρο. Θα μας πει βάλτε το βούτυρο, θα το προσθέσουμε, θα κρατήσει ένα χρόνο για την ανάδευση και μετά θα πάμε για το κρύωμα.
Τι άλλο έχει η Τρίτικο? Η Τρίτικο έχει ένα κομπιούτερ. Το κομπιούτερ αυτό έχει αποθηκευμένες 17 συνταγές. Όταν λέμε συνταγές, είναι ομάδες προϊόντων, έτσι. Είναι 17 προγράμματα και έχουμε και ένα ελεύθερο για να κάνουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Στην πορεία θα αναλύσουμε τι κάνει κάθε συνταγή. Επίσης, έχει την οθόνη υγροκριστάλλων, η οποία χωρίζεται σε δύο κομμάτια. Το πάνω κομμάτι αντιστοιχεί στον πάνω κάδο, στο ζεστό, το κάτω κομμάτι αντιστοιχεί στον κάτω κάδο, στο κρύο. Εδώ δηλαδή είναι ο τρόπος που επικοινωνούμε με τη μηχανή. Από εδώ αλλάζουμε προγράμματα, κάθε κομμάτι της μηχανής έχει το δικό του χειριστήριο. Το κόκκινο είναι το ζεστό για τον πάνω κάδο, εδώ μπορώ να βάλω τη θερμοκρασία που θέλω κάθε φορά, μπορώ να ρυθμίσω την ταχύτητα της ανάδευσης. Το ίδιο πράγμα και για τον κάτω κάδο, για τα κρυώματα, ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Επίσης υπάρχει αυτό το εξάρτημα το οποίο είναι τώρα μέσα στη μηχανή. Έχουμε άλλο. Okay. Αυτό εδώ χρησιμοποιείται για να πάρουμε προϊόν απευθείας από τον πάνω κάδο. Αρχικά σχεδιάστηκε για το στρώσιμο της σοκολάτας, αλλά στην πορεία το χρησιμοποιούμε και για μαρμελάδες, για κάποιες κρέμες που θέλουμε να πάρουμε ζεστές και να τις ανακατέψουμε με ένα κιγέ, με μια κρέμα που δεν θέλουμε να περάσουν καθόλου από τον κάτω κάδο. Για ζελέ, για τα γκλασάζ που θα δούμε, για τις τούρτες, όλα αυτά βγαίνουν κατευθείαν από τον πάνω κάτω ζεστά. Επίσης, τι έχουμε, αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε, είμαστε εκεί. On va donner peut-être le programme qu'on va faire cet après-midi. Oui. Hein? Ναι. Λοιπόν, να σας πω λίγο έτσι εν συντομία τι θα κάνουμε σήμερα. Ξεκινήσαμε ήδη με αυτή την κρέμα τη μουσλίνη, η οποία θα είναι αλμυρή. Αυτή θα μπει σε τοστάκια, θα μπει σε σους, σε κλέρ με κάποιες γεύσεις αλμυρές όπως σολομό, ζαμπόν, δεν ξέρω τι άλλο έχουμε. Και θα τα δοκιμάσετε κιόλας αν θέλετε. Από εκεί και πέρα κάνουμε το στρώσιμο της σοκολάτας με το οποίο θα τελειώσουμε σοκολατάκια, τον οποίο και τη γέμιση έχουμε κάνει στην ίδια μηχανή. Συνεχίζουμε με, να τα θυμηθώ γιατί είναι πολλά, θα κάνουμε ένα γκλασάζ σοκολάτας σκούρο, το οποίο θα είναι για συντήρηση. Παράλληλα θα πούμε και για ουδέτερο και για κατάψυξης. Συνεχίζουμε μια βουτυρόκρεμα η οποία θα φτιάξουμε μια βουτυρόκρεμα με γεύση τζαντούγια. Συνεχίζουμε με την κλασική την κρέμα ζαχαροπλαστική, συγκεκριμένη που θα δείτε είναι με άμυλο. Θα φτιάξουμε μια γέμιση για μακαρόν με γεύση βανίλια. Στη συνέχεια έχουμε το πουλί της φράουλας. Έχουμε μια μπαβαρουάζ βανίλια. Μια μαρμελάδα η οποία από ό,τι είδα θα γίνει από φράουλες και από βατόμορα, ένα συνδυασμό. Και στο τέλος θα κάνουμε και ένα ωραίο παγωτό κρέμα, να το δείτε πώς βγαίνει, να το δοκιμάσετε. Παράλληλα τα παιδιά, ό,τι βγαίνει από τη μηχανή θα βλέπετε δίπλα πώς θα φτιάχνουν, πώς θα τα χρησιμοποιούν, πώς θα πηγαίνουν στο ψυγείο και στο τέλος όλα αυτά θα τα δοκιμάσουμε κιόλας. Στην πορεία ό,τι χρειάζεστε, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, κάτι να πείτε, ο Σίμους, ο Χατζημπροδόμου έχει ένα μικρόφωνο να μας ακούνε όλοι. Alors, ce qui est important d'expliquer, c'est que comment le microprocesseur, il y a eu 10 ans de travail sur cette grande technologie qui permet à des jeunes aujourd'hui d'évoluer comme des personnes d'expérience. Ο Ντομινίκ μας λέει ότι είναι πολύ σημαντικό να σας πω για το θέμα του υπολογιστή, του μικροεπεξεργαστή που υπάρχει μέσα στη μηχανή. Ουσιαστικά είναι μια εξέλιξη που έγινε τα τελευταία 25 χρόνια και μας έχει επιτρέψει να κάνουμε προϊόντα πολύ υψηλής ποιότητας, πάντα τα ίδια, με καθοδήγηση από τη μηχανή σε ανθρώπους που δεν έχουν καμία εμπειρία πάνω στη ζαχαροπλαστική. Το μόνο που πρέπει να κάνει ο χειριστής είναι να ξέρει ποιο πρόγραμμα θα διαλέξει και τι συνταγή θα κάνει. Συνταγές υπάρχουν από εμάς, αλλά δεν είναι αυτό το σημαντικό. Θα δείτε ότι οποιαδήποτε συνταγή μπορεί να περάσει χωρίς κανένα πρόβλημα. À chaque fois que sur l'écran interactif, vous avez deux lignes, la ligne correspond en haut à la partie supérieure, inférieure à la partie inférieure. Quand il va falloir mettre le beurre, la machine va sonner et va avertir en vanne qu'il faut mettre le beurre. Αυτό που σας Toutes έλεγα, les opérations. η οθόνη υγροκριστάλλων στη μέση, το πάνω κομμάτι αντιστοιχεί στον πάνω κάδο, το κάτω στον κάτω κάδο και κάθε φορά που χρειάζεται κάτι να κάνουμε για να ολοκληρώσουμε τη συνταγή, η μηχανή μας το λέει. Δηλαδή όταν θα φτάσει τώρα αυτή η κρέμα στους βαθμούς που πρέπει, θα χτυπήσει το κουδουνάκι, θα το ακούσουμε, θα μας πει βάλτε το βούτυρο.
Ανοίγοντας εγώ το καπάκι και βάζοντας το βούτυρο, η μηχανή βλέπει αυτή την κίνηση. Βλέπει την κίνηση ουσιαστικά του καπακιού, δεν βλέπει εμένα να βάζω το βούτυρο. Αλλά σου λέει αυτός άνοιξε και έβαλε κάτι μέσα. Άρα είμαι OK. Δίνει την εντολή για να περάσουμε στο επόμενο βήμα που είναι η ανάδευση. Να λιώσει το βούτυρό μας θέλει 2 λεπτάκια. Είναι ρυθμισμένο μέσα στη μηχανή έτσι ώστε να μην ξεχαστώ, να μην ξαναχτυπήσει ότι κατέβασε την κρέμα κάτω. Αν εγώ όμως ξεχαστώ παρόλα αυτά και δεν την κατεβάσω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Η μηχανή θα κρατήσει το μείγμα στη θερμοκρασία αυτή. Εκεί παίζει ρόλο και το ψυκτικό κύκλωμα που έχει στον πάνω κάδο για να μην μου ξεφύγουν οι θερμοκρασίες και κάψω κάτι. Ce qui est intéressant sur les 17 programmes, on a 17 programmes sur les triticaux. On a un tritico qui a une particularité qui s'appelle le tritico TRT 120, où la cuve est très large et peu profonde avec un agitateur différent qui traite tout le domaine des choux, de la pâte à choux, des beignets. Μας μιλάει τώρα για ένα καινούριο μοντέλο που έχει βγει, ακόμα δεν έχει έρθει στην Ελλάδα. Είναι μόνο η πολύ μεγάλη μηχανή των 20 λίτρων, των 16 κιλών, στην οποία έχουν φτιάξει τον πάνω κάτω λίγο πιο μεγάλο και πιο στενό. Και έχει ένα ειδικό πρόγραμμα στο οποίο μπορούμε να ψήσουμε και πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα να κάνουμε ζύμη για σου. Είναι η TRT 120. Θα τα δούμε και αυτά στην πορεία. Αυτή τη στιγμή τώρα αρχίζει η κρέμα, φτάνει στους 85, στους 81, σε λίγο θα πάμε στους 85 σε λίγα δευτερόλεπτα. Θα μας τυπήσει να βάλουμε το βούτυρο. Παράλληλα η σοκολάτα εδώ λιώνει, είμαστε σε καλό δρόμο εδώ. On a un programme numéro 3 où on exécute les meringues pour les macarons. Donc le process est automatisé. Donc les macarons que vous voyez là sont tous automatisés dans le tritico. Μας μιλάει για τα μακαρόν, τα οποία έξω είναι πολύ διαδεδομένα και εδώ σιγά σιγά έχουν αρχίσει να έρχονται. Πώς υπάρχει εξειδικευμένο πρόγραμμα για τη μαρέγκα που δουλεύεται στα μακαρόν και στην ίδια μηχανή μπορούμε να κάνουμε και όλες τις γεμίσεις. Αυτή τη στιγμή πήγαμε στο 85, ειδοποίησε η μηχανή, βάζει οργάν το βούτυρο, κλείνοντας το καπάκι, η μηχανή πάει σε φάση που μετράει το χρόνο, τα 2 λεπτά που χρειάζονται για να μας λιώσει το βούτυρο. Παράλληλα από μόνη της, αν προσέξετε, δεν ξέρω αν μπορούμε εδώ να κάνουμε ένα zoom, έχει μεγαλώσει την ταχύτητα η μηχανή από μόνη της, γιατί για να βοηθήσει το βούτυρο να λιώσει μέσα στην κρέμα. Η ρύθμιση της ταχύτητας που μπορώ βέβαια εγώ να την πειράξω, είναι φτιαγμένη σε κάθε φάση εκτέλεση μιας συνταγής να αλλάζει από μόνη της μέσα από το ίδιο το πρόγραμμα. Δηλαδή μπορούμε να το εμπιστευτούμε και να μας πάει μόνο του. Από εκεί και πέρα, αν υπάρχει κάτι ειδικό, κάτι που θέλουμε να εφαρμόσουμε εμείς που δεν έχει προβλεφθεί, μπορούμε να παρέμβουμε και να το κάνουμε. Τα προγράμματα είναι αυτά τα 17, αν θέλετε να σας τα πω, υπάρχουν και μέσα στα χαρτιά σας. Αν ξεκινήσουμε από τον πάνω κάτω, το πρόγραμμα 1 είναι φτιαγμένο για παστερίωση παγωτού 85 βαθμούς. Βάζουμε τα υλικά, πάμε στους 85 βαθμούς, ανοίγουμε την βαλβίδα. Ξέχασα αυτό με το πιο. Εδώ υπάρχει μια βάνα, μια βαλβίδα, τη λέμε βαλβίδα τύπου πεταλούδας, η οποία επικοινωνεί τους δύο κάδους. Όλη αυτή η επικοινωνία γίνεται εσωτερικά. Ποτέ μείγμα δεν βγαίνει έξω, ποτέ μείγμα δεν είναι εκτεθειμένο, οπότε έχουμε άψογες συνθήκες ασφάλειας και υγιεινής πάντα. Στο πρώτο πρόγραμμα λοιπόν παστερώνουμε το παγωτό. Το δεύτερο πρόγραμμα είναι φτιαγμένο για κρέμα πατησέρι. Ποια είναι η λογική αυτού του προγράμματος? Ρυθμίζω τη θερμοκρασία που θέλω, φτάνει εκεί, βάζω το βούτυρο όπως είδαμε και τώρα, το λιώνει και κατεβαίνει κάτω για να κρυώσει. Πάμε μετά στο 3, που είναι το ελεύθερο πρόγραμμα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, να ρυθμίζουμε θερμοκρασίες, να ρυθμίσουμε ταχύτητες, τα πάντα. Στο 4 έχουμε την Bavaroise. Εδώ ουσιαστικά είναι μια συνταγή που θα τη δείξουμε τη ζωντανή. Εδώ ουσιαστικά ξεκινάμε με το γάλα, τους κρόκους, τη ζάχαρη και τη γεύση, τη βανίλια ή οτιδήποτε βάλουμε. Φτάνουμε στους 85 βαθμούς. Σε εκείνη τη φάση χρειάζεται η συνταγή ζελατίνη, πάλι μας ειδοποιεί η μηχανή, τη βάζουμε, λιώνει, κατεβαίνει κάτω, αρχίζει η φάση του κρυώματος. Στο 5, το 6 και το 7 είναι αφιερωμένα για τη σοκολάτα. Έχει τελειώσει το δίλεπτο, η μηχανή ειδοποίησε, ο Ρεβάν τώρα δίνει εντολή στο αντίστοιχο πρόγραμμα που θα παγώσει την κρέμα. Είναι το πρόγραμμα του κρυώματος για την κρέμα μουσελίνη. Δουλεύει ήδη η μηχανή κάτω. Αρχίζει η ανάδευση, κατεβαίνει το μείγμα, έχει ανοίξει τη βάνα. Άμα δείτε εδώ βγαίνει και λίγο σαχνός. Κατευθείαν η θερμοκρασία αρχίζει και πέφτει. Μέχρι στιγμής έχουμε μόνο ανάδευση. Θα αναδευτεί για λίγο, μετά θα κρυώσει και θα βγει, θα τη δείτε έτοιμη για να δουλευτεί σε θερμοκρασία δωματίου. Λοιπόν, το 5, το 6 και το 7 είναι σοκολάτα. Δηλαδή έχουμε 3 προγράμματα, λευκή, γάλακτος, κουβερτούρα. Να τα έχουμε έτοιμα, να μην ψαχνόμαστε κάθε φορά ποιο πρόγραμμα, τι θερμοκρασία. Μπορούμε ανα πάσα στιγμή εμείς να ρυθμίσουμε.
τη θερμοκρασία λιωσίματος, ψήξης, στρωσίματος, ακόμα και το χρόνο που θα μείνει η σοκολάτα στη θερμοκρασία λιωσίματος για να έχουμε πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα. Στο 8 έχουμε την κρέμα γκανάς. Γκανάς είναι φτιαγμένη αυτή για γκανάς, για γεμίσεις, για σοκολατάκια, για πάστες, για παστάκια και τέτοια πράγματα. Στο 9 υπάρχει ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα για κρέμα λεμονιού, είναι αυτή που δουλεύετε στις τάρτες και στις lemon pie. Το 10 είναι πολύ ενδιαφέρον, είναι το fruit jelly. Αυτό είναι φτιαγμένο για ζελεδάκια, θα τα δείτε, θα τα δοκιμάσετε, δεν ξέρω αν τα είδατε ήδη, τα οποία φτιάχνονται πολύ εύκολα από φρούτο, ζάχαρη, γλυκόζη, πικτίνη. Ταυτόχρονα, αυτό μας δείχνουν τώρα, έχει κατέβει η πρώτη δόση παγώνει, κρυώνει, η δεύτερη δόση ετοιμάζεται. Δεν σταματάμε ποτέ. Συνεχίζει η παραγωγική διαδικασία. Αυτή τη στιγμή τώρα τυχαίνει και είναι το ίδιο πράγμα. Θα κάνουμε 2 τέτοιες κρέμες, τη μία πίσω από την άλλη, για να δείτε ότι η μηχανή ουσιαστικά μπορεί να μας ακούγεται ή να μας φαίνεται ότι είναι μικρή η κάρτη της, αλλά επειδή οι χρόνοι είναι γρήγοροι, εμείς ορίζουμε πόσο παραγωγική θα είναι. Δεν μας το ορίζει η μηχανή, το ορίζουμε εμείς. Θέλουμε κάτι παραπάνω, θέλουμε κάτι να το έχουμε έτοιμο σε 20 λεπτά, μπορούμε να το έχουμε. Δεν χρειάζεται από τη μία να κάνουμε μεγάλες ποσότητες κρεμών, υλικών, τα οποία, εντάξει, όσο μένουν αρχίζουν λίγο και χάνουν. Μπορούμε να κάνουμε αυτό που θέλουμε κάθε μέρα, πάρα πολύ γρήγορα, ακόμα και εκτός προγράμματος, ακόμα και ένα παγωτό. Μας τελείωσε στη βιτρίνα σε 20 λεπτά, μπορούμε να το έχουμε από το 0. Στο πρόγραμμα το 10 που έλεγα πριν για τα ζελεδάκια, στο ίδιο πρόγραμμα φτιάχνουμε τα γκλασάζ που ίσως να είδατε στις τούρτες, θα τα δούμε και εδώ. Το ζελέ, το ουδέτερο πάλι για τις τούρτες, για τάρτες, για οτιδήποτε. Υπάρχουν συνταγές και για συντήρηση και για κατάψυξη και για συνδυασμό και των δύο. Στο 11 είναι ένα πρόγραμμα για μπεσαμέλ, το οποίο μπορεί να το δουλεύετε είτε σκέτη, είτε να το χρησιμοποιήσετε σαν βάση για γέμιση, για πίτες, για οτιδήποτε. Το 12 είναι αυτό που δουλεύουμε τώρα, η μουσλίν. Στο 13 είναι η μους που μοιάζει με τη μουσελίν βέβαια. Η βουτυρόκρεμα είναι πολύ ενδιαφέρουσα στο 14. Πάλι παστεριωμένη, παγωμένη κάτω με αυτό το εξάρτημα που είδαμε το σύρμα για να πάρει τον όγκο που πρέπει. Και επειδή έχει υποστεί πραγματική παστερίωση, ανεβαίνει στους 85 βαθμούς, έχει και πολύ μεγάλη διατηρησιμότητα με αυτόν τον τρόπο. Το 15 είναι ένα πρόγραμμα φτιαγμένο για σορμπέ. Στο 16 έχουμε την Bata Pomp, είναι μια παραδοσιακή γαλλική κρέμα, η οποία χρησιμοποιείται για γεμίσεις, για τούρτες, για πάστες. Στο 17 έχουμε τη μαρέγκα, η οποία μπορεί να είναι ψημένη μαρέγκα, η ιταλική που λέμε, η γελιστερή, η οποία μπορεί να δουλευτεί και μόνη της, μπορεί να πάει στα μακαρόν, μπορεί να γίνει ό,τι θέλουμε. Και κάπου εδώ τελειώσαμε από τα προγράμματα. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Σίμω, λίγο στον κύριο, για να ακούμε όλοι, Εδώ για το βούτυρο θα ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Όταν το βράζει, κατεβαίνει μετά από μόνο του η θερμοκρασία. Δηλαδή το βράζει το 85, έριξε το βούτυρο μέσα. Στη συγκεκριμένη συνταγή πώς δουλεύετε? Έχει, νομίζω ότι όχι, δεν υπάρχει. Αν θέλετε να σας την πω αυτή. Δεν το ξαναζεσταίνουμε πάλι όσο να αλλιώς στο συγκεκριμένο όχι. Περιμένουμε, είναι φτιαγμένη. Αυτή η συνταγή έχει 2 φορές βούτυρο. Έχει μία στο αρχικό μείγμα και μία στο τέλος. Όταν στο τέλος απλώς η μηχανή τι κάνει? Όταν έχουμε βάλει το βούτυρο στο τέλος, μετράει απλώς 2 λεπτά ίσα να λιώσει. Δεν περιμένουμε να το ξαναβράσουμε, όχι, κατεβαίνει κάτω. Με τον ίδιο τρόπο σκέφτεται και για την κρέμα ζαχαροπλαστικής, είναι παρόμοιο το πρόγραμμα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Η μηχανή, η άλλη μηχανή, ναι. Η μηχανή που στρώνει τη σοκολάτα τώρα έχει φτάσει στους 50 βαθμούς, που είναι η θερμοκρασία λιωσίματος που έχουμε επιλέξει. Έχουμε βάλει εδώ, ζητάμε 1 χρόνο για να μείνει σε αυτή τη θερμοκρασία και να λιώσει όλη η σοκολάτα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ζητήσει 3 λεπτά και ήδη έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Έχουμε φτάσει, δηλαδή έχουμε περάσει το 1 λεπτό και μετά θα αρχίσει η φάση της ψήξης. Παράλληλα, κρυώνουμε την κρέμα μας και βράζουμε την επόμενη. Πείτε μου. Alors la mousseline qui est faite automatiquement, c'est quelque chose qu'on a mis 8 années à mettre au point avec le microprocesseur parce qu'elle ne contient pas de sucre. Et le sucre, c'est un antigel. Il y a 3 antigels. Il y a le sucre, il y a l'alcool et il y a le citron, les agrumes. Là, il n'y a pas de sucre du tout. Donc elle doit émulsionner comme une crème au beurre, mais sans que l'être humain intervienne. Μου λέει ο Ντομινίκο ότι για να φτάσουν στο σημείο να φτιάξουν αυτή την κρέμα στη μηχανή
Τους πήρε περίπου 8 χρόνια για να μπορέσουν να κάνουν το πρόγραμμα σωστό, έτσι ώστε θα δείτε τώρα, θα δείτε να βγαίνει κάτι που μοιάζει με βουτυρόκρεμα και δεν έχει μέσα ούτε αλκοόλ, ούτε ένα οξύ από φρούτο, ούτε βούτυρο, ούτε ζάχαρη μέσα. Που είναι πάρα πολύ να κάνουμε αυτό το δέσιμο χωρίς να έχουμε αυτά τα συστατικά. Ça veut dire aussi que des chefs d'entreprise que vous êtes, vous pouvez déléguer votre travail et la régularité sera constante toute l'année. Ουσιαστικά μπορείτε να βοηθήσετε την ίδια την επιχείρηση να έχει σταθερότητα, να βγάζει πάντα το ίδιο προϊόν κάθε μέρα, ανεξάρτητα το ποιος δουλεύει τη μηχανή για να βγάλει το προϊόν. Δεν είναι σήμερα χτύπησε κάποιος τη συγκεκριμένη κρέμα, την έβγαλε λίγο μαλακή, λίγο σκληρή. Εδώ έχουμε πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Τώρα είμαστε σε φάση, έχουμε φτάσει στη θερμοκρασία 18 βαθμούς, έχουμε δηλαδή ουσιαστικά θερμοκρασία δωματίου και βλέπετε. Αυτό έτσι αν θέλετε περιληπτικά, αν θέλετε μπορώ να σας τη δώσω και αναλυτικά, γιατί δεν είναι στο πρόγραμμα, αυτή μπήκε τελευταία στιγμή αυτή η συνταγή. Λοιπόν, αυτή έχει γάλα, λέβη, αυγά, αλάτι, πιπέρι, βούτυρο και πάλι βούτυρο, τίποτα άλλο. Αν θέλετε να τη γράψετε, να σας την πω, θέλετε, όπως θέλετε. Αφήνω 2 λεπτά λίγο να ετοιμαστείτε. Δεν είναι σωστό. Εσύ τα γράψεις. Λοιπόν, εδώ βάλαμε στην αρχή 2 κιλά γάλα. Λέω, θα μιλάω πάντα σε κιλά γιατί είναι η μονάδα μέτρησης που είναι σταθερή. 300 γραμμάρια λέβη ζαχαροπλαστικής. 400 γραμμάρια... 400 γραμμάρια ολόκληρα αυγά. Alors par contre, nos chefs grecs, on met de 25 à 30% du saumon, des crevettes, de la feta, enfin du poulet, de ce que vous voulez. 25 à 30% suivant vos goûts, par kilo de mousseline. Donc c'est ce que font les chefs grecs. Ils vont vous faire les sandwichs, ils vont vous faire des Les choux, les la pâte à choux, des choses pour les lunchs, ils vont faire préparer du salé. Αυτή τη στιγμή μου είπε ότι σε αυτή την κρέμα θα προσθέσουμε περίπου 25 με 30% τυρί, σολομό, γαρίδες. Θα ετοιμαστούν κάποια σαντουιτσάκια, θα σας τα μοιράσουμε αν θέλετε να το δοκιμάσετε. Λοιπόν, είχαμε μείνει αυγά 400, αλάτι 10 γραμμάρια, τη συνταγή. Λοιπόν, γάλα 2 κιλά, αλεύρι 300 γραμμάρια, 300. Alors Christo, je pense que c'est important de dire que... Okay. Αυγά 400, ολόκληρα αυγά 400 γραμμάρια. Αλάτι 10 γραμμάρια, πιπέρι 4, βέβαια εδώ το κάνετε ό,τι θέλετε. Και το πρώτο βούτυρο που μπήκε ήταν 200 γραμμάρια. Όλα αυτά ανακατεύοντας φτάσαν στους 85 βαθμούς, προσθέθηκε 1 κιλό βούτυρο, έμεινε 2 λεπτά για να λιώσει και στη συνέχεια κρύωσε στους 25 βαθμούς πάλι μέσα στη μηχανή. Η άλλη μηχανή παράλληλα έχει τελειώσει το χρόνο της ανάδευσης που είχαμε δώσει και έχει ξεκινήσει στη φάση της ψήξης, δηλαδή κάνει τώρα το κατέβασμα, το γνωστό δόντι της σοκολάτας. Πάμε τώρα για το κατέβασμα. Θα πάμε στους 29 βαθμούς, utilizzamo che temperatura? Questa è la temperatura di tempera o di raffreddamento? Per la tempera dopo? Per la tempera dopo In questa cioccolata? saliamo a 30-31. Στη συγκεκριμένη σοκολάτα θα κατεβάσουμε 29 βαθμούς και θα τελειώσουμε 30-31 το στρώσιμο. Abbiamo una temperatura abbastanza calda, quindi teniamo abbastanza freddo. Έχουμε, επειδή είναι και λίγο ζεστό ο χώρος, θα το κρατήσουμε λίγο δροσερό. Alors, avec la mousseline salée, depuis 2 ans, on a une grosse concurrence en France avec les industriels du salé. Donc, on fait beaucoup les gâteaux
les gâteaux salés. Au lieu de prendre au lieu de prendre du biscuit, de la génoise, on prend différents types de pain de mie où on incorpore du saumon, on incorpore des noix, on incorpore du seigle. Ça, c'est Ουσιαστικά η ιδέα για αυτές τις αλμυρές κρέμες ήταν ζήτηση που Ok, υπήρχε. ça du pain de mie au saumon. Αυτό είναι ένα ψωμί, ουσιαστικά ψωμί του τόστη είναι φύλλο, το οποίο έχει άρωμα σολομού. Είναι μια τάση η οποία ζητήθηκε πριν 2 χρόνια περίπου στη Γαλλία να φτιάξουν πάστες ή κάτι που να μοιάζει με πάστα, αλλά να είναι αλμυρό. Δηλαδή χρησιμοποιούμε κρέμες αλμυρές μέσα και αντί για πατεσπάνι έχουμε ψωμί ουσιαστικά με διάφορες γεύσεις. Θα δείτε με μαύρο, με άσπρο, με αρωματισμένο, με διάφορα βότανα, παύλα πατεσπάνι. Να τελειώσουμε με κάποιο αρωματικό, να παγώσει, να γυρίσει, κόβουμε και έχουμε μια τούρτα αλμυρή, η οποία μπορεί να πάει σε ένα μπουφέ, μπορεί να πάει οπουδήποτε. Ακόμα και σαν πρώτο σε κάποιο τραπέζι. Il faut savoir que c'est des nouveaux types de consommation, du nouveau monde de consommation. Je pense qu'en France, je ne connais pas la Grèce, mais je pense que les dames qui passeraient 8 heures à faire le travail dans la cuisine, il y en aura de moins en moins. Peut-être pas en Grèce, hein, mais en France, il y en aura de moins en moins. Μας λέει και τη Γαλλία ότι αυτή τη στιγμή είναι τάσεις καινούργιες που ζητιούνται από την αγορά. Οι γυναίκες έχουν βγει, δουλεύουν όπως και εδώ, δεν υπάρχει χρόνος πολύ για κουζίνα. Κάποια πράγματα μπορούν να τα βρουν έτοιμα και μπορείτε να τα προσφέρετε και εσείς μέσα από το μαγαζί σας. Pour deux phénomènes. Un phénomène de temps. Que la femme travaille, l'homme ne travaille pas. Pour un problème de phénomène de temps, Τι είναι τώρα, είπα? les hommes ne travaillent pas en France. Μας λέει ότι τώρα η καινούργια μόδα είναι αυτή, να δουλεύουν οι γυναίκες και οι άντρες να κάθονται. Et pour un phénomène mais qui fait... Πόσο? Pour un phénomène qui fait moins plaisir aux femmes, qu'elles n'ont pas les connaissances de leur mère et leur grand-mère. Ça, c'est le deuxième côté qui fait moins plaisir. Λοιπόν, εντάξει. Evan, nous avons quelque chose d'autre cette machine. Sì, Fai- ora fai vado, lavare. ho messo la copa per lavare. Οκ. passo- Αυτή τη στιγμή τώρα στην πρώτη μηχανή δεξιά μου τελειώνει η δεύτερη κρέμα, η μουσλίν. Επάνω έχουμε βάλει νερό, το οποίο έρχεται μέσα από τη μηχανή για να πληθεί. Πλένεται αυτή τη στιγμή. Περιμένουμε λίγο τη σοκολάτα. Είναι λίγο μια φάση, έχουμε λίγο κενό. Αν θέλετε κάτι, μια ερώτηση, οτιδήποτε. Αν θέλετε να έρθετε να δείτε κάτι από κοντά. Alors, il faut savoir que la mousseline en congélation, elle est parfaite. Il n'y a pas de problème de décongélation. Η συγκεκριμένη κρέμα ακόμα και στην γλυκιά της εκδοχή πάει πάρα πολύ καλά και στην κατάψυξη. Δεν έχει κανένα πρόβλημα να καταψυχθεί, να ξαναβγεί. Δεν υπάρχει θέμα. Maintenant, nous faisons le glaçage. Maintenant, le chocolat, on va le retirer. Chocolat. Là, on va commencer le glaçage. Eva, il cioccolatino con il cioccolato lo fanno le ragazze. Tu fai? Sì, anche qua facciamo calma perché il cioccolato lo chiude perché poi ispezioni perché loro poi stanno facendo questo. Ok. Quindi stiamo facendo questo quando arriva io faccio È possibile da mettere direttamente quando esce il cioccolato direttamente il glaçage o bisogna da aspettare? Subito prima che tu fai il cioccolatino. Ok. Alors, on a plusieurs possibilités. On fait tous les glaçages dans la machine. Parce Ça que donne le premier argent gagné, c'est la fabrication. Λέει ότι μόλις βγει η σοκολάτα τώρα θα ξεκινήσουμε να θα βγάλουμε αυτό το γκλασάζ, το οποίο είναι βέβαια φτιαγμένο για συντήρηση. Όλα αυτά τις επικαλύψεις για τα γλυκά, για τις τούρτες μπορούμε να τα κάνουμε στη μηχανή. Και τα πρώτα χρήματα πραγματικά που κερδίζουμε από αυτή τη μηχανή είναι ακριβώς από αυτά τα προϊόντα. Πράγματα που αγοράζουμε και μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνοι μας.
Alors vous voyez, pendant qu'on est en train de faire la crème mousseline en bas, Erwan commence à nettoyer la machine en haut. Τη στιγμή που κατέβηκε η κρέμα κάτω, έχουμε ξεκινήσει πάνω το πλήσιμο. Τώρα είναι στην τελική φάση. Κάνουμε ένα σκουπισματάκι για να μπορέσει να κάνει την επόμενη συνταγή. Qu'est-ce qu'on fait à cette machine maintenant? Là, on quelque va... chose ou non? Tu commences quelle fabrication dans la machine après? Pour l'instant, celle-ci, on la met en stand-by. Okay. On va attaquer après les gossages, après on va la panna cotta, et après on fait le break. La crème en beurre, on le fait. Je disais, mais on va faire le break. Après la panna cotta, on fait le break. On fait le beurre, ok. Alors, pour faire les macarons, le process pour faire les macarons, on jette les blancs dans la partie supérieure et le sucre. La température, ça monte, le poivre monte en température. On refroidit, donc on sort cette meringue, on la monte au batteur, on jette le temps pour temps, c'est-à-dire poudre d'amande plus sucre glace. On mélange, on dresse, on laisse croûter. Για τα μακαρόν μας λέει τώρα πώς γίνονται. Ουσιαστικά στη μηχανή δουλεύουμε τη μαρέγκα η οποία βράζει, ψήνεται στον πάνω κάτω, κρυώνει κάτω με το σύρμα που έγινε και η μουσελίν και παίρνει πάλι τον όγκο που πρέπει. Τελειώνουμε στο μίξερ μαζί με το αμύγδαλο, την υπόλοιπη ζάχαρη, το λίγο ασπράδι. Αν θέλετε υπάρχει μια συνταγή για μακαρόν, αλλά έχω ξεχάσει να γράψω στη δεύτερη φάση ότι θέλει και 350 γραμμάρια ασπράδι επιπλέον. Αν θέλετε το σημειώνετε. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια διαδικασία, αυτά πρέπει να κοπούν, να ψηθούν, να κάτσουν μία μέρα στην κατάψυξη, μετά να κολληθούν με τη γέμιση και να οριμάσουν ακόμα 2 μέρες στη συντήρηση, για να πάρουμε το τέλειο αποτέλεσμα, το οποίο πρέπει να είναι τραγανό απ' έξω και μαλακό από μέσα. Θέλει αυτή τη διαδικασία. Πού είναι το μικρόφωνο? Σίμως? Yes. Μια επανάληψη για τα μακαρόνια. Απλά ρώτησα για τη συνταγή που υπάρχει, έτσι. Κώστα, δεν άκουσα. Ξανά λίγο. Λέω τα 300 γραμμάρια σπράδι είναι για την ίδια συνταγή που έχεις, έτσι. Στη συνταγή που έχω είναι σε 2 φάσεις. Η πρώτη φάση είναι 350 γραμμάρια σπράδι, 750 ζάχαρη. Αυτή είναι η μαρέγκα μας ουσιαστικά. Ναι. Έτσι. Από εκεί και πέρα. Η δεύτερη φάση έχει το αμύγδαλο σε σκόνη με την άχνη. Αυτό τώρα το τρίβουμε λίγο με τα χέρια μαζί με το ασπράδι ή στο μίξερ και σιγά σιγά, ενώ δουλεύει το μίξερ με το φτερό, προσθέτουμε λίγη τη μαρέγκα, να αρχίσει αυτό να δένει. Σε αυτή τη φάση, πριν μπει η μαρέγκα μέσα, αν θέλουμε να βάλουμε κάποιο χρώμα, πρέπει να το έχουμε βάλει τότε, πριν αρχίσει να μπαίνει η μαρέγκα μέσα. Τα χρώματα που χρησιμοποιούν είναι φυσικά βέβαια, πρέπει να είναι υδατοδιαλυτά, να διαλύονται στο νερό, σε σκόνη. Είναι τα ιδανικά. Από εκεί και πέρα, είναι θέμα... απλά θέλω να μου δώσει χρόνο ψησίματος και... Τι λέτε? Θερμοκρασία ψησίματος και χρόνο. Για τα μακαρόν. Température dans un four avec Ventilé? ventilé 150. Ouais, 140, 150. 140 με 150 βαθμούς σε φούρνο με αέρα, είτε περιστρεφόμενο είτε στατικό, με ανοιχτό τάμπερ για να φεύγει η υγρασία. 15 minutes. Ouais, moi je cuis jusqu'à 17 minutes. Από 15-17 λεπτά είναι το ψήσιμο. Από εκεί και πέρα βγάζουμε, αυτά όλα κόβονται πάνω φυσικά. Συγγνώμη, avant le four, il faut Avant le laisser... four, dès qu'on a dressé les macarons, Από την ώρα που τα έχουμε κόψει τα πάντα σε χαρτί, οπωσδήποτε. quand on